Πολύ καλημέρα σας. Είμαι στην ευχάριστη θέση σήμερα να σας παρουσιάσω τα νέα μας χρώματα για την αγωνιστική σεζόν 2025 και να σας ανακοινώσω και επίσημα την έναρξη συνεργασία μας με τον μεγάλο μας χορηγό που δεν είναι άλλος φυσικά από εταιρεία καποδίστριας Automotive Parts και λιπαντικά Valvoline. Μια εταιρεία χρόνια στον χώρο των ανταλλακτικών αυτοκινήτων με μεγάλη γκάμα προϊόντων, ποιότητα και αξιοπιστία. Πάμε να δούμε το αυτοκίνητο. Ραντεβού στις ειδικές διαδρομές.